παιδιά, πήγα στη συνέντευξη για δουλειά. Δεν ξέρω πρώτα που το ξεκινήσω, τι να πρωτοπώ. Αρχικά για ποιο λόγο δεν γράφετε τα ωράρια μέσα στην αγγελία. Δηλαδή, εγώ αναζητώ εργασία, ωραία, δικαίωμά μου να αναζητώ εργασία, δικαίωμά σου να αναζητήσεις υπάλληλο, δικαίωμά σου να βάλεις ό,τι ωράριο θέλεις και ό,τι μέρες θέλεις. Δεν αντιλέγω. Το θέμα είναι ότι αν, ας πούμε, στο τηλέφωνο μου λες ότι είναι Δευτέρα με Παρασκευή, υπάλληλος γραφείου κτλ. Δεν θα πω και πολλές λεπτομέρειες. Το ωράριο είναι αυτό. Και έρχομαι από κοντά και μου λες ξαφνικά θα δουλεύεις μειωμένο τις καθημερινές, παράδειγμα. Όχι πάντα. Αντί για 8-4 παράδειγμα θα δουλεύεις 8-3 για να είναι μειωμένες οι ώρες για να μπορείς να έρχεσαι και Σάββατο. Αν μου το πεις από την αρχή, δεν με πειράζει, αλλά για ποιο λόγο να μην το έχεις, ας πούμε, στην αγγελία σου και εγώ μπορεί να υπολογίζω το οτιδήποτε και άντε, το θέλεις, λες ότι εμένα τα Σαββατοκύριακά μου είναι δεσμευμένα, δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Γιατί δεν είστε συζητήσιμοι να βρούμε κάποια άλλη λύση εφόσον ψάχνετε άτομο με την κατάλληλη εμπειρία, όπου τυχαίνει να την έχω. Δηλαδή δεν θα μπορούσαμε να το βρούμε κάπως αλλιώς και ουσιαστικά με έδιωξε από τη συνέντευξη ο τύπος. Μου είπε πως αν ελευθερωθεί κάποιο Σάββατο ή αν μπορείτε να το δείτε, ελάτε να το δούμε. Δεν είπαμε ούτε για λεφτά, ούτε ακριβώς τι γίνεται πάνω στη δουλειά. Τον ενδιαφέρον να μπορώ να έρχομαι Σάββατα. Και λέω εγώ από μέσα μου τώρα, εντάξει, ουσιαστικά μπαμ τελειώσαμε και οι δύο, εντάξει δεν το κατηγορώ αυτό, αλλά γιατί? Δηλαδή, δεν θα σου αρκούσε, ας πούμε, 5 μέρες τις εβδομάδες που είναι Δευτέρα με Παρασκευή, δεν θα σου αρκούσε για να μπορέσει ένα άτομο στο 8ωρό του να βάλει τις παραγγελίες? Δηλαδή, ρε παιδιά, δεν ξέρω, μόνο εμένα μου ακούγονται κουφά όλα αυτά. Δηλαδή, τι να πω, μπορεί να έχω εγώ λάθος. Αν έχω λάθος, ευχαρίστως να μου το πείτε. Αλλά δεν ξέρω, εμένα όλα αυτά με χαλάνε. Με χαλάει να μην είσαι ξεκάθαρος από την αρχή. Με χαλάει να είσαι απόλυτος. Δηλαδή, αν ήταν και αυτό συζητήσιμο στη συνέντευξη, θα ήμουν και εγώ συζητήσιμη. Και να το βρίσκαμε κάπως. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Ειλικρινά, αν έχω λάθος, ευχαρίστως να μου το πείτε. Θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω την γνώμη σας επάνω σε αυτό. Μέχρι την επόμενη φορά που θα έχω κι άλλο story time, γιατί έχω αρκετά τώρα, τα έχω μαζέψει αυτή την περίοδο, θα τα ξαναπούμε. Φιλιά πολλά, θα σας αφήσω, γιατί οδηγάω από ό,τι βλέπετε και μία κοιτάω τον δρόμο και προσέχω και μία φοβάμαι ότι δεν σας κοιτάω και δεν μου είναι πάρα πολύ ευχαριστώ αυτό, δεν μου αρέσει να σας το κάνω, αλλά δεν μπορώ, ήθελα κάπου να τα πω αυτή τη στιγμή γιατί νιώθω ότι δεν ξέρω, κάτι πάει λάθος στην κοινωνία με μένα, κάτι πάει λάθος. Πείτε μου σας παρακαλώ, πείτε μου τη γνώμη σας απλά. Επίσης, μία μικρή παρένθεση, γιατί είδα ότι δεν το είπα καθόλου στο βίντεο. Πριν προλάβετε να επικαλεστείτε τεμπελιά, να σας ενημερώσω και να υπενθυμίσω ότι σε άλλες χώρες έχει ψηφιστεί και υπάρχει ήδη, δηλαδή έχει γίνει η τετραήμερη εργασία. Θεωρώ ότι είναι απαράδεκτο να μιλάμε ακόμη για εξαήμερη εργασία για όσα χρήματα και να δίνει ένας εργοδότης. Πιστεύω και η πενθήμερη, παιδιά, μια χαρά είναι. Μπορείς να βγάλεις και τις παραγγελίες σου και όλα σου. Πιστεύω για υπάλληλους γραφείου, δεν μιλάω τώρα για άλλες θέσεις. Εγώ μιλάω για τις θέσεις που ψάχνω εγώ, που θέλω να απασχοληθώ εγώ. Από εκεί και έπειτα, όσοι θέλετε να κράξετε, κράξτε, ειλικρινά δεν με νοιάζει. Απλώς λίγο να το έχετε στο νου σας και να το βάλετε λίγο